Καλησπέρα κυρίες, κύριοι και λοιπά πλάσματα. Είμαι ο πολύ αγαπημένος σας YouTuber Uruk-hai με τη ρόμπα του και είμαι εδώ πέρα για να παίξω, να συνεχίσουμε το Amnesia The Bunker. Πάμε εδώ. Το latest save. Δεν έχω παίξει σε αυτό το save καθόλου από την τελευταία φορά που βρεθήκαμε. Το Amnesia είναι ένα από τα αγαπημένα μου gaming franchises. Το Bunker, απ' την άλλη, είναι το αγαπημένο μου από το standpoint του ότι είναι survival horror game. Ωραία. Σφαίρες, τέλος, όπα, γιατί είναι το sensitivity τόσο ψηλά. Α, ναι, σωστά. Options. Game, όχι. Σβήσει τα hints, δεν τα χρειάζομαι. Trolls. Α, καλύτερα τώρα. Ωραία. Τι έλεγα? Α, ναι. Πάντα μου άρεσε το Amnesia. The Bunker. Λοιπόν, βάλω αυτό εδώ. Έχω ένα fuel, αλλά δεν χρειάζεται. Οπότε, τι σκοπεύω να κάνω σε αυτό το επεισόδιο? Σας πω αμέσως. Σκοπεύω απλά να αρχίσουμε να κόβουμε βόλτες μέσα στο bunker, χωρίς κάποιον ιδιαίτερο λόγο. Το χαμάν. Κατέβηκα κάτω στο generator. Α! Πήραμε το... Ναι ρε. Τραβά. Μας ανακαλύψει. Εντάξει, του έχω βάλει το κουτί. Θα το κάνω αυτό τώρα. Το βάλω... Α! Φασαρία! Λοιπόν. Παμ. Τι ήταν ο κωδικός? 8607. 8 6 0 7. Τέλεια. What the fuck? Ήσυχα ρε μαλάκα, ήσυχα. Ακλαίω. 64-68. Έξι. Οπα, 4. 6. 8. Ακούω πράγματα. Τι έχεις εσύ? Ένα medikit. Βάλει τη σφαίρα. Ωραία, θα πάει αλλού. Ο σκατά! Είναι εδώ. Ναι, είναι εδώ. Oh shit. Το τερατάκι είναι εδώ. Τι κάνουμε? Βάλ' το την πιστόλα μέσα. Κάπως πρέπει να κάνω lift το lockdown χωρίς να μ' ακούσει. Γιόλο. Γιόλο.
Πάμε. We did it. We did it, lads. We're in the clear. Φτάσαμε στο prison. Τι είναι αυτό? Γιατί έχει τρούπα για το monster? Γιατί? Shut the fuck up. Μη βγάλετε άχνα. Αν μας ακούσει το τέρας, τη γάμισαμε. Δεν θέλω να την ανοίξω. Έχω ένα κακό feeling. Τι έκανε το effect? Σαν να είναι το τέρας εδώ. Oh shit. Trap. What? Πού πάει? Ω, να σου γάμψω. Fuck. Είναι πίσω μου. Φύγε. Φύγε, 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 φύγε. Φύγε. Τι δουλειά έχω εγώ εδώ? Δεν πρέπει καν να είμαι εδώ. Πάω λάθος. Έτσι κι αλλιώς δεν έχει κάτι εκεί. Τώρα που είμαστε λίγο πιο μακριά από την τρύπα. Ωραία. Πάμε. Το έχουμε. Τι έσπαγε από εδώ τόση ώρα? Δεν έσπαγε από εδώ. Αλλού ήτανε. Α, εδώ ήτανε. Oh shit. Τι έσπαγε εδώ πέρα? Τι, ούτε εδώ έσπασε κάτι. Όπα. Όπα. Αυτά τα έχει σπάσει από το προηγούμενο επεισόδιο. Γιατί δεν πάει το κουτί? Σκατά, έχω κάνει όλο το θόρυβο.
του αιώνα. Πες από εδώ κάτω. Τι! Φυσιολογικό είναι, δεν μπορώ να φοβάμαι. Oh. Shit. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν μ' άφηνε να βάλω το κουτί μπροστά την τρύπα. Jesus! Ηρέμησε! Έχει κάτι εδώ μέσα. Ποιο το νόημα του τότε? Ωραία, δεν είναι εδώ. Που σημαίνει ότι θα πάρω αυτό το βαρύλι. Έλα. Ωραία. Έβαλα το βαρέλι μπροστά από την πόρτα για να την ανατινάξει. Έρχεται εδώ. Νομίζω τουλάχιστον. Όχι. Έλα. Ένα ακόμα. Δεν γίνεται να μην το άκουσα αυτό. Τερατάκι! Κάμνο θόρυβο! Μα κουφάθηκε ξαφνικά.
ήχος, ήρθε. Θα πάω να τσεκάρει τι είναι ο ήχος έξω στο διάδρομο και λογικά θα βαρέσει το βαρέλι. He's in the walls. He's in the goddamn walls! Ωραία. Όπα. Πάμε να δούμε τι καταφέραμε. Τι έχει εδώ μέσα. Ρε μπρο. Τι είναι εδώ. What? Είχε ένα pantry. Οκ. Ένα flare. Really? Πήγαμε πάλι σε αυτό το γραφείο. Είναι απλά shortcut. Μόλις έκανα unlock ένα shortcut. God damn. Εδώ τι είναι. Fuel. Ωραία. Πέτα αυτό. Γιατί. Conrad. Άχρηστο. Άχρηστο. Τελείως. Βάλ' το αυτό μέσα. Είσαι επικίνδυνος. Μαλάκα. Να! Κάθε φορά, εκεί που δεν το περιμένεις. Πάρε μια βόμβα. Γαμώ τη μαλακία που σας δέρνει γαμώ. Έλα. Ωραία. Αυτό ξέρω ότι είχε ένα trap, οπότε θα προσπαθήσω με το που το τραβήξω να μπω μέσα. Oh shit.
Αου, αου, αου. Πάρ' το bandage. Holy shit, τα frames μου. Άμα έρθει ο Πεζεβέγγις τώρα... Ευχηθείτε μου καλή τύχη. Σκάσε, please. Please. Σπάει πόρτες τώρα ενευρίαση. Α, το βούλωσε. Αν προσποιηθώ πως δεν υπάρχει, ίσως και να φύγει. Help. Help. Please help. Πολλά νεύρα. Okay. Εγώ θα τον περιμένω να φύγει. Θα πούμε σε λιγάκι. Νομίζω το πεδίο είναι καθαρό. Πιστεύω ότι είμαστε clear από το Πεζεβέγγι. Πω πω ρε φίλε, τα έχει κάνει όλα. What the fuck? Εκεί θα καθαρίσω λίγο το δρόμο και τα λέμε. Ωραία. Κατάφερα να περάσω εκείνο το σημείο. Ενεργοποίησα μια παγίδα με ένα φλεάρ επίτηδες. Για να κάψω ένα πτώμα που είχε εκεί πέρα, γιατί τα πτώματα μαζεύουν αρουραίους. Και αρουραίοι είναι κακό πράγμα. Βέβαια, τα φλέαρς εκτός εκτός ότι διώχνουν τους αρουραίους, μαζεύουν το μεγάλο αρουραίο. Και αυτό δεν είναι κακό, και αυτό δεν είναι καλό. Καθόλου καλό. Σσσ. Κάντε ησυχία. Τι κοπανάει ρε μαλάκα. Α, μπήκε κάπου που δεν μπορούσε να βγει. Και τώρα βγήκε από κάπου. Όσο και να ήθελα να πάμε να δούμε το τέρας, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Γιατί εμείς μπορούμε να το δούμε, αν αυτό μας δει τη γαμίσαμε.
Ωραία, βρήκα ένα κωδικό. Έκανα ένα, επίσης, πριν γίνει όλο αυτό που έκανα τώρα, έκανα ένα γρήγορο scout στην περιοχή. Παρακάτω δεν μπορούμε να πάμε, γιατί έχει αρουραίους. Και χρειαζόμαστε ή Molotov για να τους κάψουμε τα πτώματα ή ένα δαδί για να τους διώξουμε. Και αυτά είναι πολύ εύκολο να τα βρεις. Ο αναπτήρας απ' την άλλη που χρειάζεσαι δεν είναι. Ο κωδικός που πήραμε τώρα νομίζω είναι για το locker με τον αναπτήρα μέσα. Που σημαίνει ότι θα πάω να πάρω τον αναπτήρα και θα ξανάρθω πίσω στο maintenance για να προχωρήσουμε παρακάτω. Γιατί μόλις πάρουμε το wrench τελειώσουμε το επεισόδιο. Τον ακούω λες και είναι δίπλα μου ρε μαλάκα συνέχεια. Ακούω την καρδιά στο παιχνίδι και χτυπάει και η δικιά μου. Μαλάκα. Πολλά φωτσιαστικό τούτο. Έχω τριχιάσει. Οι τρίχες μου. Οι τρίχες μου. Jesus. Δεν ξέρω άμα έρχεται εδώ. Θα κάνω attempt κάτι ηλίθιο. Θα πετάξω αυτό εδώ. Θα βγες. Βγες έξω. Θέλω να πάρω αυτό. Fuel bottle. Ένα note. Έχει και ένα cloth. Για να το κάνεις Molotov. Molotov cocktail. Ξέρω ότι έχει κάτι αυτό. Όταν το κάνει αυτό, by the way. Τον έκανα alert στο location μας. Όταν κάνει αυτό το ήχο που κάνει, σημαίνει ότι προσπαθεί να σε ακούσει καλύτερα. Και συνήθως όταν το κάνει και είναι δίπλα σου, τη γάμισες. Ειδικά άμα είσαι κάτω από τραπέζια και hiding spots γενικά τα οποία μπορεί να σε βρει. Άμα με ανακαλύψει και σπαθήκα. Μηδέν 833. 0833. Μαλάκα είναι άσχημος. Θέλω να τον κοιτάξω, αλλά κάτι μου λέει πως κακά πράγματα θα συμβούν άμα τον κοιτάξω. Ρε παίζε βενγκόσπορε, τι σου έφταξε η πόρτα. Τι μου κάνει την... Λογικά δεν πρέπει να το κοιτάω, γιατί για να σου κάνει την οθόνη αυτό το effect, λογικά κακό είναι. Δεν πρέπει να το κοιτάς. Please, φύγε. Φύγε, please. Please, φύγε. Φύγε. Σε παρακαλώ. Please. Ωραία. Τέλεια. Τώρα που έφυγε, εμείς πώς θα φύγουμε χωρίς να το ξανακάνουμε alert σαν μαλάκες.
Πρέπει να... Κοιτάξτε, τώρα με έπαιζα μόνος μου θα τον περίμενα, αλλά... Για το gameplay, για να μην βαριέστε κιόλας. Πού πάει? Μπήκε μέσα στον τοίχο, έφυγε. Πήγε κάπου οπλισμένος με ελπίδα και όνειρα. Εμείς πρέπει να περάσουμε από εδώ, χωρίς να τον κάνουμε alert, γιατί άμα βγει από την τρύπα, θα μπει στη δικιά μου τρύπα. Ωραία. So, πάμε και στο save zone, θα πάμε να δω ποιο κομμάτι του map είναι αυτό. Το Arsenal δεν είναι σίγουρα. Πώς το ξέρω, αποκλείεται αυτό το πράγμα να το Arsenal. Όχι ρε μαλάκα, έχει rats. Όχι ρε μαλάκα, έχει rats. Σκατά. Ωραία. So what's the plan? Πετάω αυτό και τρέχουμε για τη ζωή μας. Ωραία. 1, 2, 3. Αλλιώ. Πούστια ρουρέ. Έχετε πάνω. Δεν έχω αφήσει ξεκλείδωτα. What the fuck? Τι είναι αυτό? Τρέχα εδώ κάτω. Κλείσει την πόρτα. Συγγνώμη άμα σας ξεκούφανα με αυτό, αλλά... Jesus fucking Christ. Τι ήταν αυτό? Πιο close encounter δεν... Άμισε τα. Fucking rats. Γιατί πέφτουν τα frames μου. Μισό λεπτό. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Πάντως δεν θέλω να το ξαναζήσω. Και αυτό το smoke που ερχόταν από το room επάνω, τι είναι? Γιατί πρώτη φορά το βλέπω. What is this? Fuel and fire. Warning. Generator fuel is extremely flammable. Do not light any fires near the fuel. Do not fire any weapons near the fuel. For God's sake, do not even smoke your cigarettes near it. Store it only in the sturdy metal canisters. Glass breaks far too easily. If it spills, wipe the area clean immediately. Then dispose of the rags outside of the bunker. Okay. Λέει για το fuel. Αυτό που είναι να βάλεις στο generator. Λέει ότι είναι πολύ flammable. Επειδή κάνω bleeding και δεν μ' αρέσει,
βαρά ένα τέτοιο, γιατί δεν θυμάμαι άμα έχω άλλα bandages. Γιατί πέφτει το frame rate? Νομίζω φταίει το OBS σε αυτό. Νομίζω φταίει που το σύστημα που κάνω record. Τι είναι αυτό? Okay. Βάλω τα fuel εδώ μέσα. Φτιάξω ένα molotov. Κάνω save. Όχι, πάντα έτσι είχε καπνό, εντάξει. Ωραία, πρέπει να πάμε να πάρουμε το lighter και να πάμε πάλι εκεί κάτω που πήγαμε πριν. Χαμώ το κέρατο. Πού ήμασταν? Δεν ήταν το Arsenal. Στο Officers Quarters ήταν εκεί που πήραμε το name tag για τη βαλβίδα. Άρα πρέπει να είχαμε πάει στο maintenance εμείς. Μισό λεπτό. Ένας τρόπος υπάρχει να το μάθουμε. Να κλείσουμε την πόρτα. Δεν ήμασταν στο Arsenal. Πού είμαστε? Ήμασταν στο... Εδώ δεν φαίνεται, ήμασταν εδώ. Αυτό είναι το maintenance, νομίζω. Storage hub, ναι, maintenance. Το maintenance είναι. Τι έχει πάθει το frame rate? Anyways, για κάποιο λόγο κολλάει πολύ σήμερα. Συνήθως δεν το κάνει. Anyways. By the way, τα barricades βάζω μπροστά από τις τρύπες, δουλεύουν. Βέβαια, επειδή έκανα λίγο research, αν κάνεις θόρυβο και το τέρας γίνει alert του τύπου ξέρει ότι είσαι πίσω από αυτό το barricade ή στην περιοχή εκεί, θα το σπάσει και θα βγει anyway. Περίεργα physics. Μαλάκα, γιατί είναι άδεια όλα? Διάολε. Ποιος αυτός? Giroud. 0, 8, 3, 3. Ένα cloth. Πιο ήσυχα ρε μαλάκα. Άλλη φορά μαζί και το τερατάκι. Okay. Lighter acquired. Hell yeah. Και με αυτό εδώ τώρα μπορούμε να ανάβουμε φωτιές. Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα κες. Μπορώ να ανάψω εδώ φωτιά, για παράδειγμα, που έχει το gas. Gas δεν είναι αυτό. Yeah. Το έβαλα φωτιά. Αυτό είναι χρήσιμο, μπορείς να καίς πτώματα έτσι, αν δεν έχει ήδη rats επάνω. Ωραία, πάμε να κάνουμε ένα γρήγορο save. Ωραία, πήρα το lighter. Lighter acquired. Right. Ουφ! Φτιάξω άλλο ένα molotov. Και θα πάρω και τα δύο μαζί. Gas grenade. A gas grenade. A few seconds after being thrown, it will spew toxic gas. Ναι, μια τέτοια είναι. Μια grenade, μια χειροβομβίδα με αέριο μέσα. Τι είναι αυτό? Μολύβι.
Το αγαπημένο μου μολύβι. Θα το βάλω εδώ μέσα. Θα το κλείσω πολύ καλά. I will seal it airtight. Ωραία, και τώρα... Τώρα, ακούστε πως έχει. Τώρα έχει. Τώρα έχει, εγώ θα πάω να αλλάξω σόρουχο. Πέρα από εκεί. Τώρα έχει. Θα πάμε. Θα ρίξω τη Μολότοβ. Θα κρυφτώ πιο γρήγορα από ό,τι μπορείς να πεις high noon. Γιατί άμα βγει το τέρας, εγώ δεν κάθομαι να το παλέψω. Καταρχήν πρέπει να δω που μπορώ να κρυφτώ κιόλας με το που το πετάξω. Στα ρούρια, δεξιά κάτω, έχει ένα κελάρι. Δεν νομίζω όμως να προλαβαίνω να πάω εκεί. Να πιάσω στην ίδια μου τη Μολότοβ. Αχ. Εδώ που τίναξε τα μυαλά του ο τέτοιος. Το τραπέζι είναι ακόμα εδώ. Και το... Oh, Jesus. Okay. So θα τρέξω εδώ μέσα. Ξέρω το YouTube το κάνει πιο σκοτεινό από ό,τι είναι στην πραγματικότητα, δυστυχώς. Από πού βγήκε? Πες το κάτω. Δεν θα πάω στο άλλο, γιατί νομίζω είναι το πρώτο που θα τσεκάρει. Πού πάει? Από πού θα βγει? Please μη βγεις από εδώ. Μη βγεις εδώ. Φύε. Πού πάει? Πού πήγε? What? Περίμενε λίγο. Παραξένευσε τώρα. God damn fucking... Ο πίσω μου βγήκε. Oh, I'm fucked. Κάνει ησυχία ρε μαλάκα. Βάλ' το εδώ αυτό. Βάλ' το εδώ και κρύψω εδώ. Το φτιάξα λίγο καλύτερα. Να μην είναι πολύ μεγάλο το κενό. Να μην είναι πιο δύσκολο να με δει, αλλά... Please μην κατέβεις εδώ. Βοηθήστε με, please. Please.
Αυτή τη στιγμή εσείς δεν ξέρω τι βλέπετε από το δικό σας perspective. Πάντως εγώ αυτή τη στιγμή βλέπω τις κούτες τις οποίες κρύβομαι από πίσω. Για να μην με γαμίσει το τερατάκι. Γιατί έχει πάλι ράτς. Δεν τα σκότωσα. Αφού πέταξα τη Μολότοβ. What? Έρχεται. Θα ασχοληθώ με τους αρουραίους που αποφάσισαν να μην πεθάνουν αργότερα. Φυσικά, όχι αρουραίοι. Το πτώμα. Δεν τους... Κοτσά Μολότοβ πέταξα ρε παιδιά. Το πτώμα δεν πήρε φωτιά. Τα πτώματα και εσύ. Οι αρουραίοι καμιά φορά φεύγουνε, αλλά... What the fuck. Αυτή τη στιγμή... Αυτή τη φορά δεν με τρόμαξες. Please. Φύγε. Πού πάει? Αν κοιτάς το ταβάνι καμιά φορά βλέπεις που θα πάει. Δεν τον ακούω. Έχει μια τρύπα εδώ. Θα του την κλείσω. Λέει αυτό. From Fournier to Foreman Stafford. This is our fourth formal request for a resupply of wine. The cellar is running low. Κρασί, resupply στο κρασί? Τι είναι, πρεζόκρασο, the fuck? Νομίζεις Γάλλοι, ναι, αλλά fuck them. I fear the reaction among the men and my fellow officers if we're forced to implement harsher rationing. I'm already fielding complaints on a daily basis. This army runs on moral, and moral runs on wine. My initial request was 10 crates, so far we have received 2. Fix it. Οκ, άρα αυτός ο Fournier, ο τυπάς που πέθανε, και του πήραμε τη βαλβίδα από basically από το τουλάπι. Ζήτησε να του κάνουν resupply το κρασί. Λέει εγώ ζήτησα 10... πώς λέγεται? Έλα. Κάβες. 10 κάβες. Μέχρι τώρα έχω πάρει 2 λέει. Φτιάχτω στον Stafford, ο οποίος Stafford από ότι νομίζω είναι ο... Βασικά δεν έχω ιδέα τι μπορεί να είναι ο Stafford. Τι είναι αυτός ο Stafford? Ωραία. Τους περάσαμε και τους ωραίους. Εγώ απορώ πως... λογικά στόχισα γι' αυτό, αλλά την πέταξα πολύ πίσω. Εκτός αν έχει 2 πτώματα. Το οποίο θέλω να πιστεύω ότι είναι unlikely. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει 2 gas canisters και πάνω στο δωμάτιο που ήμασταν πριν
Έχει ένα empty bottle με cloth απάνω. Μη βγει το τέρας μόνο. Να, αν δεν είχα χτυπήσει εκείνο το trap που χτύπησα πριν αυτός, τώρα θα είχε αρουραίους απάνω. Καλά, πάλι θα... και αρουραίους να είχε, θα χτύπαγα το trap και θα έπαιρνε φωτιά και δεν θα είχε αρουραίους και εμείς θα είχαμε να κάνουμε με ένα αγριεμένο τέρας. Να είμαστε. Τι είναι αυτό, φωτογραφία. Ένα cloth και το bandage που είχα αφήσει εκεί κάτω. Βάλ του... Μπράβο. Φτιάξε τη Molotov. Σπάω τα ρολόγια για οικείο τους αρουραίους με Molotov. Σκατά. Ξανάρθε ο Πεζεβέγγης BRB όταν πάω στο σημείο που πρέπει για να κάνουμε progress. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Θα πάρω αυτή τη Molotov και θα κάνω κάτι χαζό. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι έχει μια τρούπα για να βγει το τέρας. Και εκεί πέρα έχει κάτι βρωμοαρούργια. Και αυτό είναι μια τέτοια με αέριο που άμα τη σπάσει πεθάναμε. Και μετά θα πρέπει να με βγάλει πίσω από το save και να ξανάρθω μέχρι εδώ. Κατάλαβες? Μη μου πεις ότι είναι εκεί και περιμένει. Αυτός ο καπνός εκεί πίσω. Γι' αυτό το τσέκαρα πριν. Αυτό σημαίνει ότι είναι μέσα στην τρύπα εκεί και περιμένει να ακούσει κι άλλον ήχο. Στον επόμενο ήχο θα βγει. Επίσης είχε και μια τρύπα εδώ, την οποία του την έκλεισα με ένα βαρέλι. Βγήκε και από αλλού. Να επιχειρήσω να κάνω και το άλλο πριν έρθει. Νομίζω έχω χρόνο. Μπαμ, το έκανα. Σου έβαλα φωτιά στο βραδινό. Θα πάω να βγει από εδώ. Χντουπ, δώσ' μου το χντουπ. Όχι. Τι εννοείς όχι? Oh. Από πού βγήκε? Να βγει από όπου θέλει το παιδί, δεν λέω, να μην με δει μόνο. Και πριν το πεις, ναι, το ξέρω. Εντάξει. Εσύ που το κάθεσαι και το βλέπεις αυτό, αυτή τη στιγμή, και περνάς καλά να βλέπεις εμένα, να φοβάμαι, δεν μπορείς να καταλάβεις γιατί φοβάμαι. Να πάρεις το παιχνίδι, μεταβίας, έχει 22,5 ευρώ. Ωραία. Δηλαδή μεταβίας κοστίζει τίποτα. Βάλε ακουστικά και παίχτω. Και μετά πες μου εμένα άμα είναι τρομακτικό ή όχι. Μαλάκα. Που λες τι τρομάζεις? Είναι εκεί. Είναι ακριβώς εκεί.
Θέλω να κάνω στην άκρη το βαρέλι, αλλά άμα το κουνήσω θα μ' ακούσει. Νάτος. Μην το κοιτάς. Μην το κοιτάς λέω και τον κοιτάω. Μαλάκας. Νάτος εκεί πίσω είναι. Φύγε. Έφυγε. Τι έκανε? Έφυγε. Ακόμα τρώνε. Πάλι δεν τον πέτυχα. Ή αυτή είναι άλλη αρουραίη που ακούω. Έφυγε. Όχι, αυτή εκεί είναι. Πήραμε ένα code. Uh-oh. Ωραία, τώρα από εκεί περνάμε με έναν τρόπο. Το torch. Λοιπόν, εγώ τώρα, off camera, θα περιμένω να φύγει αυτός ο μαλάκας. Γιατί κάνει κάνα 8ωρο να ξεκουμπιστεί και θα τα ξαναπούμε. Αλλά ποιο είναι το πλάνο μου? Θα κάνω με το torch. Και άμα αυτός γίνει alert. Ωραία. Αν αυτός για κάποιο λόγο γίνει alert, θα τρέξω προς τη μεριά που είναι το objective που πρέπει να πάμε. Αν δεν γίνει alert, το οποίο είναι mission impossible, θα προσπαθήσω να το κάνω stealth. Φτάσαμε στο τσάπο της εκκλησίας που είχαν μέσα στο bunker, αυτό εδώ. Με σκοπό να βρούμε ένα κλειδί. Να μου πεις το τέρας να μην μας βρει. Uh-oh. Shit. Το τέρας να μην μας βρει. Και ας βρούμε ό,τι θέλουμε μετά. By the way, άμα σηκωθείς, μπορεί να σε δει μέσα στα lockers. Και δεν ευριάζει, απλά έρχεται, ανοίγει την πόρτα και σε πιάνει. Ή μπορεί να το κάνει randomly όσο κάνει patrol την περιοχή. Τα σπάει όλα πάντως.
πέφτει μόνο. Βοήθεια. Είναι ακριβώς απ' έξω. Έχω βγάλει το χέρι μου από το keyboard για να μην πατήσω κανένα κουμπί κατά λάθος. Έφυγε. Νομίζω έφυγε. I think we're in the clear. Άκυρο. Τον άκουσα να μπαίνει μέσα σε τρύπα. Νομίζω είμαστε κομπλέ. Να. Ξέρετε ήδη τι θα πω, PRP. Σου ήρθατε πάλι, κυρίες και κύριοι, λοιπά πλάσματα. Συνεχίζουμε δυναμικά την πρόοδο. Αυτό που θέλουμε είναι πάνω. Αλλά γιατί να μην ανοίξουμε και την ντουλάπα που είναι από κάτω μας, in the process. Έλα καλό μου. Αυτό σίγουρα το άκουσε. Το ξέρω γιατί έκανε emerge από πίσω μου καθώς έφευγα από το chapel. Το οποίο, by the way, δεν ξέρω πόση ώρα θα μου πάρει να το κόψω στο edit, αλλά όλα για εσάς τα κάνω. Για εσάς δουλεύω, ρε. Oh, shit. Empty. Oh! Σφαίρες για το revolver. Μία σφαίρα. Ένα ολόκληρο κουτί έχει μέσα μία σφαίρα. Whatever. Why not. Τα άδεια μπουκάλια θα μας είναι χρήσιμα. Ειδικά άμα βρούμε ένα συγκεκριμένο κωδικό. Είναι στα documents, κάτι documents που βρήκα που λέει ότι είναι ένας συγκεκριμένος sergeant ο οποίος έχει το κωδικό για το fuel room και... Okay, γράφω ακόμα. Okay. Και στο fuel room, συγγνώμη για το pause, κοίταγα να δω άμα έκανα ακόμα record. Πώς γίνεται να είναι ακόμα εδώ, ρε φίλε?
Όπα, τον ακούω το φίλο μας. Θέλω να το ανατινάξω, γιατί άμα υπάρχει λόγος θέλω να το κάνω. Δεν θέλω απλά να το κάνω γιατί είμαι μαλάκας. Λόγος θέλω να το κάνω είναι επειδή όταν τον τεινάζεις, όταν τον κάνεις blow up, κάνει retreat και φεύγει. Που σημαίνει ότι θα είναι πιο εύκολο γενικά μετά να κάνουμε traverse, γιατί άμα τον ανατινάξω ωραία και αυτός φύγει, πάει πίσω στο hole από το οποίο βγήκε και εγώ απλά μετά τρομάξω τα rats, δεν θα ξανάρθει απευθείας, ενώ τώρα άμα τρομάξω τα rats θα ξανάρθει. There he is. Ξέρω, συγγνώμη για το σκοτάδι, αλλά δεν μπορώ να κάνω και πολλά. Yeet. Αυτό γιατί δεν μπορώ να το κάνω pick up. Παίζω με την τύχη μου εγώ τώρα ο μαλάκας. Νομίζω έφυγε. Οκ. Αυτό είναι green light. Σημαίνει ότι αυτός, το monster, έχει το chapel σαν, ας πούμε, guaranteed spawn location, ρε παιδί μου. Δηλαδή θα πάει εκεί, no matter what. Δηλαδή άμα είσαι μέσα στο maintenance, σε κάποια φάση ο monster αυτός το φωνάζουμε Bobby. Ο Bobby's λοιπόν σε κάποια φάση θα σηκωθεί, θα φύγει, θα παρατήσει ό,τι κάνει και θα πάει στο τσάπο. Τρέχα, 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 τρέχα. Monster, Bobby, fuck you. Πήρε το μαζί μου. Fuck you. Πάρ' τα αρχίδια μου, μάλακα. I'm the best around. Δεν ξέρω αν ακουφαίνεστε κάθε φορά που σφυράω. Νομίζω κομπλέ είσαστε. Πρέπει να μιλάω και πολύ σιγά. Save. Fuck yeah. Ωραία. Μας έχει μείνει μόνο ένα τελευταίο πράγμα να κάνουμε για αυτό το επεισόδιο.
Κρανκαρέτο στο maximum, αγόρινα μου. So, γιατί ρίσκαρα τη ζωή μου σαν Γάλλος στρατιώτης για να πάω μέσα στη φωλιά του τέρατος? Θα δείτε τώρα. Για το wrench. Ποιος κωδικός ποιος είναι, ξέχασα ήδη. 57-53. Ωραία. 57-53. So το wrench το χρειαζόμαστε. Πολύ χρήσιμο item. Και βρήκα και αυτά εδώ τα codes. Ο 14, ο οποίος είναι αυτός, 0.27.9, 0.2.9, ωραία. 0, 2, 7, 9. Έχει fuel και cloth. Τόσο. Μετά, ποιον άλλον βρήκαμε? Το Traverse. Αυτός νομίζω είναι εδώ. Ποιος είναι? Αυτός. Αυτός είναι. Οκ. 29-69. 69. Λιλιλιλιλιλιλιλι. Ωπα, το πέρασα. Αυτό δεν είναι. 27-69. 67. 29. 27 έβαλα εγώ. Είμαι ηλίθιος. Είχε ένα extra grenade, αλλά δεν το χρειάζομαι νομίζω το extra το grenade. Εντάξει, ξεστή, θα το πάρω. Τι έτσι κι αλλιώς αυτά στο πάτωμα μένουνε. Ελπίζω να μην μ' ακούσει ο Μπάμπης. Ανέβασε τη σκάλα, μαλάκα. Okay. Okay, so. Με τόσα πράγματα τώρα. Πήρα το wrench. Κάνε save. Πήραμε το wrench. Πάμε στο menu. Yes. Ουφ. Επιτέλους. So. Χάρηκα που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το επεισόδιο του Amnesia The Bunker. Και basically αυτά. Εγώ ήμουν ο Ροκχάι, ήσασταν εσείς. Αν σας άρεσε, ξέρεις, κάνε ένα like. Αν γουστάρεις γενικά, κάνε και κάνα subscribe, ρε φίλε. Τσάμπα είναι το subscribe. Το μόνο τσάμπα πράγμα. Anyways. Και γενικά, αν σας αρέσει το όλο το horror, το aesthetic στα games, πείτε το μου, να ξέρω, να βρίσκω και άλλα τέτοια. Γιατί και εμένα μου αρέσει να τσιριλάω σαν την κόμενα. Θα αφήσω το Twitch μου κάτω στην περιγραφή να πάω να κάνει subscribe. Θα προσπαθήσω να στριμάρω λίγο καλύτερα games. Το τελευταίο καιρό κάτι παθαίνει το internet μου και δεν έχω consistent τρόπο να κάνω stream χωρίς να είμαι σίγουρος ότι ξέρεις, θα πέσει το internet και μετά. Αλλά ναι. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Ήμουν ο Ροκχάι. Θα πούμε την επόμενη φορά. Bye.